Δεν μου λες. Τόσο άλλος ο Εύμπολης, πώς το λένε. Τόσο νεαρός μωρέ που γράφει τις κωμωδίες που τον έχουν μετά τον Αριστοφάνη ότι είναι ο καλύτερος. 5-6 φορές τώρα παίρνει αυτό συνέχεια τα βραβεία στους θεατρικούς αγώνες. Και πώς τα παίρνει τα βραβεία? Φυλακή είναι το στοματί. Αυτός λοιπόν είναι, σου λέει, μεγάλος αντισοκρακιστικός. Δεν θέλει, λέει, ούτε να σε δει στα μάτια, σου λέει. Και ο Σοκράτης, μωρέ, λέει τώρα, λέει, που είναι, λέει, ο μεγαλύτερος, λέει, σοφός. Τι, επειδή το είπε η Πυθία? Και αν το είπε η Πυθία, και πώς το είπε η Πυθία, και άμα βάλεις ένα κόμμα αλλού, σου λέει, γίνεται αμφισημίσιμο. Δεν κάνετε, μωρέ, έτσι τη στρουφίξατε, μωρέ, την ελληνική γλώσσα, μωρέ. Πείτε απλά, μωρέ, τα καταλάβουν. Και έχει, λέει, πολλές σημασίες, λέει, και άμα θέλω, λέει, γίνομαι εγώ σοφότερος στο σοφό. Γράφω μια κομμωδιούλα, να γελάσει το χιλάκι του κόσμου. Υπάρχει, λέει, μεγαλύτερη φιλοσοφία από το γέλιο και από τη χαρά και από το... Όχι, λέει, τώρα φιλοσοφίες και παρούφες. Λέει, ποιος, μωρέ, λέει, είναι ο μεγαλύτερος, λέει, φιλόσοφος, λέει, ο Σοκράτης. Αυτός, λέει, πώς σε λέει, μωρέ, ο ακέντητος, λέει, Φλίαρος. Τι ακέντητος, κύριε? Δηλαδή, επειδή δεν του αρέσουν το άντρα μου τα μεγαλεία, άμα ήθελε αυτός, εγώ δεν κάθομαι να του κεντήσω στο χέρι, στον αργαλιό, πάνω στο χιτόνα του, πουλιά, λουλούδια, ό,τι θέλει. Δεν θέλει αυτός μεγάλο. Να του γράψω το μονόγραμμά του. Σου, Σοκράτη, σου, Σοφρονίσκου. Σύζυγος, σου, Ξανθίπης. Σου, βρε από εκεί. Σου, ξου. Αν να χαθείτε, μην ανεκατεβούστε πατήκη. Αυτό μες στις οικογένειες. Δεν θέλει ο άντρας. Τι σε νοιάζεσαι? Τι έλας, μωρέ, τι είπα? Δεν είπε, λέει, ακέντητος? Και τι είπε? Ρακέντητος. Και τι θα πει ρακέντητος? Πίνεις ρακές, εσύ δεν είσαι κριτικός. Δεν με νοιάζει ότι κι αν είπε εμένα. Εσείς πιάνετε και τα λέτε και τα στροφήξατε τη γλώσσα. Ακέντητος, μαρκέντητος, δεν με νοιάζει. Ας το καλό σας από εκεί. Σοκράτη. Δεν πάμε καθόλου καλά, κακομοίρη μου. Είναι 5-6 μέρες τώρα. Το θα μου το πει, λέω, θα μου το πει και δεν μου λες τίποτα. Όλα εφιάλτιδες βλέπω. Κάτσε να σου πω.